Να ξεκινήσουμε. Έχουμε την εντεταλμένη σύμβουλο της Περιφέρειας Αττικής για τα άλση, για τα πάρκα, για την υγεία των ζώων, η κυρία Ελευθερία Ρίτα Πικρού-Μωραϊτάκη. Θέλω να ξεκινήσω γιατί υπάρχει πολύ σημαντικό έργο από εσάς μέχρι τώρα σε αυτήν την θητεία. Θα ξεκινήσω για τα ζώα. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Μας παρακολουθούν πολλές φιλοζωικές οργανώσεις, πολλοί φιλόζωοι, άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται και να υιοθετήσουν και ανάπηρα ζωάκια, κυρία Μωραϊτάκη, και το δίνω έτσι και στον αέρα σε update ενημέρωση, γιατί παρακολουθώ από το κανάλι στο YouTube ποια είναι τα ερωτήματα. Θα ξεκινήσουμε από το έργο της Περιφέρειας Αττικής με τον Νίκο Χαρδαλιά για τα μικρά ζώα. Εγώ θα πω καλή επιτυχία και σε όσα παιδιά γράψαν τις Πανελλήνιες, γιατί έχουμε τα αποτελέσματα. Και θα πω ότι στην κοινωνία είμαστε ένα οργανόγραμμα που πρέπει να έχει τους καλύτερους και όπως θέλεις και τα παιδιά σου και οι μαθητές να γίνονται καλύτεροι, έτσι και όποιος είναι σε όποιο θεσμό της χώρας, για να έχουμε μια σωστή χώρα, πρέπει να είναι ο άριστος και ο χρήσιμος. Ο Περιφερειάρχης μας Νίκος Χαρδαλιάς, πραγματικά αυτό που θέλει και από αυτό που εμείς αισθανόμαστε και τουλάχιστον σαν εντεταλμένη περιφερειακή σύμβουλος, αυτό κάνουμε. Να είμαστε χρήσιμοι στην κοινωνία, να βλέπουμε το έργο που κάνουν οι φιλοζωικές οργανώσεις, να υποστηρίζουμε όπου μπορούμε και να είμαστε ένας συνδετικός κρίκος μεταξύ του Υπουργείου Εσωτερικών που κάνει μια άριστη δουλειά, μεταξύ των Δήμων οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για τα ζώα, μεταξύ και της Περιφέρειας. Τα ζώα έχουν μπει μέσα στην ατζέντα του Πρωθυπουργού πολλά χρόνια τώρα και πραγματικά το έργο που γίνεται είναι απίστευτο. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι όποιος κακοποιεί ένα ζωάκι, κακοποιεί στη συνέχεια έναν άνθρωπο. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι τα ζώα να έχουν το δικό τους μέρος σε μια κοινωνία που από πολύ μικρή ηλικία και με την ενσυναίσθηση που αυτά τα δύο ματάκια κοίταμε να σε βλέπω, έγινε άλλωστε μια τώρα ενημέρωση που ήταν και η κυρία Μπομπολάκη που έχει τη φιλοζωική με την κυρία Ειρήνη Μολφέση, με τις φιλοζωικές από το Βύρωνα, με ανθρώπους που κάνουν δουλειά και προσπαθούμε να τους ενώσουμε όλους και να βγάλουμε ένα έργο το οποίο να συμπεριλαμβάνει το κόπο των φιλοζωικών που όλα είναι καταγεγραμμένα έτσι κι αλλιώς. Το Υπουργείο Εσωτερικών κάνει μια τεράστια δουλειά, όπως ξέρετε, και με το Μητρό. Ο Υπουργός ο Θοδωρής Λιβάνιος, τεράστια δουλειά. Και ο κύριος Χρυσάκης και η Καστελάκη. Στη Γενική Γραμματεία. Πραγματικά είναι κάτι που θα κάνουν μια τεράστια δουλειά σε όλους τους νομούς και σε όλες τις περιφέρειες που θα έχει σχέση με την άδεια αναπαραγωγής δεσποτοζόμενου ζώου συντροφιάς, με την αναζήτηση χαμένου ζώου συντροφιάς. Να μπορέσεις, ήδη υπάρχει, να μπορέσεις να βλέπεις το ζωάκι σου άμα το χάσεις. Βιβλιάριο υγείας ζώου συντροφιάς. Δήλωση απώλειας ζώου συντροφιάς. Και καθώς ξέρετε, δεν είναι μόνο τα σκυλάκια ή τα γατάκια, αλλά είναι όλα τα ζώα που πρέπει να είναι εκεί και να τα υποστηρίζουμε για να έχουν την υγεία τους. Και αυτό είναι κάτι που κοιτάμε, γιατί τα ζώα μας είναι ο πολιτισμός. Και μια χώρα που έχει πολιτισμό πρέπει να έχει κάθε ψυχή μέσα και να μην υπάρχει καμία κακοποίηση. Η κακοποίηση είναι κάτι που το κοιτάει το κράτος πάρα πολύ και που θέλουμε η κάθε ψυχή να βρει τον ρόλο της, αλλά και την αγάπη της. Ισχύει. Κυρία Μωραϊτάκη, να δώσουμε την είδηση για το Εθνικό Μητρό Ζώων Συντροφιάς σε σχέση με την καταγραφή, γιατί είναι πολύ σημαντική εδώ η αριθμή. Είναι πάνω, κυρίες και κύριοι, από 1,3 εκατομμύρια τα ζώα που έχουν καταγραφεί ήδη. Αναφέρομαι στα ζώα συντροφιάς. Και πάω στα δέσποτα ζώα, γιατί και εδώ είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός. Είναι πάνω από 300.000. Ακριβώς. Υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον, λοιπόν. Ναι, υπάρχει. Και υπάρχει και από τις δύο μεριές. Κυρίως όμως το κράτος έχει το οργανόγραμμα που το στηρίζει και βεβαίως και οι άνθρωποι που έχουν τα ζώα, αλλά και στα δέσποτα που είναι οι δήμοι που γίνεται καταγραφή, υπάρχει το ενδιαφέρον ολονών να μπορέσουν να υπάρχει ένα σωστό μητρό και των καταφύγιων ζώων συντροφιάς και των φιλοζωικών σωματείων και η παράδοση ζώων συντροφιάς στο Δήμο, πώς γίνεται, πώς καταγράφεται όταν βλέπεις ένα ζωάκι στο δρόμο, τι κάνεις, να είναι συγκεκριμένες οι κινήσεις. Όπως είπα, ένα οργανόγραμμα στη χώρα. Είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό και δώσατε και την είδηση και αγγίζει τους πάντες. Όταν ένας άνθρωπος είναι βίαιος ως προς το ζώο και ως προς το συνάνθρωπό του, αυτό είναι όλο μια αλυσίδα σε σχέση με την έκρηξη βίας
που βιώνουμε. Δυστυχώς ναι, αυτό υπόθηκε και από το Γίνε Άνθρωπος που ήμασταν, κάναμε μαζί την εκδήλωση στο Γίνε Άνθρωπος μαζί με την περιφέρεια, ναι. Εμένα σαν τα καθήκοντα, και είδαμε ότι από μικρή ηλικία, αν κάποιος κακοποιήσει ένα ζώο, άμα το δέσει το λουρί και το αφήσει στη βεράντα, άμα δεν το ταΐσει, άμα οτιδήποτε κακοποιήσει, εκεί οδηγεί προς τη βία. Αλλά είναι κάτι που το κοιτάνε από το Υπουργείο Εσωτερικών, να καταγράφονται αυτά και να μπαίνει η ενσυναίσθηση των ανθρώπων προς τα ζώα. Ναι, είμαστε σε μια άλλη εποχή που θα ήθελα κάποια στιγμή να καταλάβουμε ότι γίνεται τεράστια δουλειά σε πολλούς τομείς και αυτό πρέπει να αναγνωριστεί. Να δώσω από τους στόχους, γιατί είναι πολύ σημαντικό, επειδή είμαστε στο Εθνικό Μητρό, συζητάμε για την ψηφιακή αναβάθμιση, γιατί εδώ είναι και πρώτος και δεύτερος βαθμός σε σχέση με την αυτοδιοίκηση. Είμαστε όλοι ούτως ή άλλως πλέον ψηφιακά όντα, είμαστε στην ψηφιακή εποχή. Παρατηρούσα στον στόχο η διαφανής επιχορήγηση για τα φιλοζωικά μας σωματεία. Νομίζω ότι είναι απόλυτα σύνομο και συνάδει με την πλήρη διαφάνεια. Όλα διάφανα. Και άλλωστε και σαν εκαπτή, εκεί πέρα έχουμε και το ΆΖ 37.001, το οποίο χρειάζεται για να υπάρχει κατά της διαφθοράς. Και είναι πολύ σημαντικό πλέον ότι κοιτάγεται η ποιότητα και το να είσαι σύνομος σε όλα και να υπάρχουν και ποιοτικά κριτήρια, αλλά να υπάρχουν και οι καταγεγραμμένες πορείες για να υπάρχουν τα μητρώα των καταφύγιων ζώων συντροφιάς, των φιλοζωικών σωματείων, των οργανώσεων ζώων συντροφιάς, αλλά όχι μόνο στα ζώα, παντού. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι οι κανόνες είναι στη χώρα και ότι κοιτάμε από παντού να μπορεί να υπάρχουν καταγεγραμμένοι κανόνες, να τηρούνται κάθε νόμος. Άλλωστε το βλέπετε και στην οδική κυκλοφορία, το πώς έχει γίνει πλέον να υπάρχουν νόμους, έτσι ώστε να μην έχουμε τόσα πολλά ατυχήματα. Μένω στο θέμα των ζώων, πώς. Μου γράφουν έχει ξεκινήσει η αντιπυρική περίοδος και δυστυχώς ξεκίνησαν και οι πυρκαγιές. Χθες είχαμε στον αστικό ιστό, συζητάμε για το κάτω Χαλάνδρη και πώς μπαίνουν οι πυρκαγιές. Πώς μπορούν να προστατευτούν τα ζωάκια, τα οποία είναι μπροστά στην πύρινη λέλαπα. Όπως έχουμε δηλώσει, δεν πρέπει τα ζωάκια να είναι δεμένα με λουριά και να τα έχεις στο κτήμα σου, στο χωράφι σου και να είναι δεμένα με λουριά, έτσι ώστε αν γίνει κάτι να μπορέσουν να φύγουν. Οι φιλοζωικές οργανώσεις έχουν βάλει, αλλά και οι πυροσβεστικοί. Έχω να πω ότι στη χώρα μας το νούμερο 1 της εμπιστοσύνης στο θεσμό είναι και οι πυροσβεστικοί. Και πρέπει να δούμε ότι πραγματικά οι πολίτες σεβόμαστε το έργο των πυροσβεστικού σώματος. Μην ξεχνάμε τις φωτογραφίες δυστυχώς που υπάρχουν από πυροσβέστες που κρατάνε τα ζωάκια στην αγκαλιά τους μέσα από φωτιές και το πόσο μεγάλη κίνηση γίνεται από φιλοζωικές οργανώσεις να υπάρχουν. Εύχομαι να μην έχουμε φωτιές. Αυτό θα πω ότι καλό είναι να κοιτάξουμε όλοι μας, να ακούσουμε τις εντολές της πολιτιστικής προστασίας, να έχουμε καθαρίσει τα οικόπεδά μας, να έχουμε καθαρίσει τα χωράδια μας, να έχουμε καθαρίσει πραγματικά. Δεν είναι μόνο ένας πολίτης να έχει δικαιώματα. Έχουμε και υποχρεώσεις. Και κατανοώ ότι πολλά μπορεί να μην είναι καταγεγραμμένα όπως βλέπουμε, αλλά τουλάχιστον αυτό που μπορούμε να το κάνουμε. Μια κοινωνία αρχίζει από εκεί που και οι πολίτες θα καταλαβαίνουμε και τον συνάνθρωπό μας, αλλά και τις ατομικές μας ευθύνες. Το περιβάλλον, η φύση, η γη, που έχουμε και τα πάρκα και τα άλση, ξεκινάει και από εμάς πόσο τα φροντίζουμε. Και πραγματικά δίνουμε μια τεράστια σημασία στο να μπορούν να υπάρχουν πρόσβαση στους ανθρώπους με τα καροτσάκια, με τα ΜΕΑ, να μπορούν να έρχονται ηλικιωμένοι, να μπορούν. Άλλωστε το πεδίο του Άρεως, πιστεύω, έχετε δει πόσο καταπληκτικό έχει γίνει. Το λένε άλλωστε οι πολίτες που έρχονται. Και είναι πολύ σημαντικό ότι έχουμε τώρα και την έκθεση των Άσιων, να μην ξέρω να το δώσουμε, να τη δώσουμε για να την επικοινωνήσουμε, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Είναι μια φανταστική έκθεση που θα είναι μέχρι τις 16 Ιουνίου, οπότε γι' αυτό το λέω. Έχει σχέση με τα ψηφιακά πλάσματα και έχει εικόνες που είναι πραγματικά κάτι το οποίο θα πρέπει να το δείτε. Όσοι θέλετε να έρθετε κοντά μας, θα είναι μεγάλη μας χαρά. Ναι. Λοιπόν, έχουμε τα πλάνα από το πεδίο του Άρεως. Θα μας δώσει ο σκηνοθέτης μας. Πραγματικά η αλήθεια είναι έχει μετατραπεί σε ένα υπέροχο πάρκο. Είναι σημείο αναφοράς
για την Αττική, το πεδίο του Άρεως. Ακόμα και η επισκεψιμότητα πλέον που έχουμε με ανθρώπους και με τα ζώα. Ναι, γιατί έχουμε και το Συντριβάνι, κοιτάξαμε και τη Γαρδέμια, το Ρόδωνα, πορείες άτομα με αναπηρία, οικογένειες. Εννοείται. Δηλαδή να μπορεί ηλικιωμένοι, μικρά παιδάκια. Να μπορεί να υπάρχει ένα πάρκο που να έρχονται και να ξεσκάει ο κόσμος και να περπατάει. Έχουμε και τις εκκλησίες μας, είναι και ιστορία μας. Να αναδεικνύονται πράγματα που γίνονται μέσα στην Ελλάδα μας. Πολλές φορές ακούμε μόνο τα άσχημα, ενώ είναι τόσο όμορφα αυτά που γίνονται, που θα πρέπει να βλέπουμε και τα ωραία. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, έχουμε δώσει πολλές ειδήσεις σε σχέση με τις δράσεις και το έργο της Περιφέρειας Αττικής για την υγεία των ζώων, αλλά και για τα άλση και τα πάρκα. Κλείνοντας αυτό, θέλω να ρωτήσω σε σχέση με την ψηφιοποίηση, πόσο σας έχει βοηθήσει το εργαλείο αυτό, πλέον είμαστε στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε και τα άλση μας, η Αττική διψάει από πράσινο, τα πάρκα μας και τα ζώα μας. Είναι κάτι πολύ σημαντικό και για να καταγράφονται οι αναφορές και σε εκθέσεις που γίνονται και στα πουλάκια που έχουμε. Έχουμε πολλά στο πεδίο του Άρεως και είναι πολύ ωραίο. Ναι, γι' αυτό το λέω. Ναι. Γιατί τα ζώα δεν είναι όπως είπαμε. Είναι υπέροχο. Και, ναι. Και το ξεκαθαρίζετε, γιατί οι ζώα μένουν μόνο όλοι στα σκυλάκια και τα γατάκια. Αυτό το λέω. Είναι τόσο ωραίο να έρθεις ένα απόγευμα και να ακούσεις ένα πουλάκι να κελαϊδάει και να είναι πραγματικά μια κατηγορία που θα κάνουμε και μια έκθεση πάνω στα πουλιά που υπάρχουν μέσα στο πεδίο του Άρεως. Και είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε το οικοσύστημα που έχουμε. Γιατί για να έρχονται και πουλάκια μέσα στο πεδίο του Άρεως σημαίνει ότι είναι καθαρό, φροντισμένο, σωστό. Οπότε θέλω να πω ότι το ψηφιακό σύστημα μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ, όπως είπαμε και για την καταγραφή των ζώων και των χαμένων, αλλά και γενικότερα και η πυρόσβεση. Είναι πολλά πράγματα που έχουν γίνει, ακόμα και πάρτι γίνονται, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Πολλοί κάτοικοι έρχονται και ζητάνε το πεδίο του Άρεως και το Αττικό Άλσος για να κάνουν παιδικά πάρτι στη φύση. Και έρχονται και ζητάνε μέρη που τα παιδάκια μαθαίνουν από την πρώτη ηλικία να είναι κοντά στη φύση. Και τώρα που ήταν και η μέρα του περιβάλλοντος, ήρθαν παιδιά και τραγουδήσαν για το περιβάλλον. Και ήταν τόσο ωραίο ότι παιδιά γυμνασίου ήρθαν και θέλανε να κάνουν. Οι έφηβοι και παίρνουν από νωρίς, από τη νεαρή ηλικία, γιατί αυτό που προσπαθούμε είναι από τα πρώτα βήματα του σχολείου ο κάθε πολίτης να είναι δίπλα. Γιατί άλλωστε καταγράφεται μέσα σου και το κρατάς για πολλά χρόνια το να είσαι δίπλα στο περιβάλλον και στα ζώα. Ναι, ισχύει. Δίνεται όλη την αλυσίδα για την πράσινη βιώσιμη ανάπτυξη, όχι στο επίπεδο φυσικά του περιβαλλοντικού αποτυπώματος, αλλά στο επίπεδο της κοινωνικής συνοχής. Και της ατομικής ευθύνης. Γιατί δεν καταλαβαίνεις από νεαρή ηλικία το πράσινο και σχολεία να έρθουν κοντά, να αναλάβουν. Και την προστασία για ένα μικρό ζώο. Και την προστασία για ένα μικρό ζώο. Τότε εκεί πέρα αρχίζεις και γίνεσαι λίγο πιο υπεύθυνος πολίτης. Και είναι πολύ σημαντικό να είμαστε και υπεύθυνοι πολίτες. Να μην ζητάμε μόνο, όπως είπα, αλλά και εμείς τι μπορούμε να προσφέρουμε. Άλλωστε, όλες οι σχέσεις δεν είναι μόνο τι παίρνω, αλλά και τι δίνω. Ναι, ναι. Σας είδαμε και στο φεστιβάλ που γίνεται κάθε χρόνο με τον Περιφερειάρχη Αττικής, τον Νίκο Χαρδαλιά, στο πεδίο του Άρεως με τα μικρά ζωάκια. Νομίζω ότι είναι στις προτεραιότητες της Περιφέρειας Αττικής το πώς προστατεύουμε τελικά τα πάρκα μας, που τα χρειαζόμαστε και περισσότερα στην Αττική, τα άλση. Έχω και εγώ ένα μικρό σκυλάκι, το οποίο πραγματικά τα μάτια του και το πώς σε περιμένουν στο σπίτι και πόσο μεγάλη είναι η αναδιοτελής προσφορά και αγάπη που έχουν, είναι κάτι μοναδικό. Ναι. Πάμε να δούμε, θέλω πριν ξεκινήσουμε, έχουμε ολοκληρώσει της Περιφέρειας Αττικής με το πολύ σημαντικό έργο που βλέπουμε για άλση, πάρκα και την υγεία των ζώων. Αυτό είναι σήμερα το σημείο αναφοράς. Θα κάνω μετάβαση στο μεγαλύτερο εθνικό μας πρόβλημα και δεν θα δώσω τις απεσιόδοξες εκτιμήσεις για την Ελλάδα του 2050, αλλά θα δώσω τις καλές ειδήσεις σε σχέση με την αλλαγή που θέλουμε να γίνει. Εσείς ως πρόεδρος του ΕΚΑΠΤΗ για το Υπουργείο Υγείας συμμετέχετε στο συνέδριο το Σαββατοκύριακο αυτό στην Τίνο, στις Κυκλάδες, ο τέος Περιφερειάρχης Αττικής και πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών και πρόεδρος του ΕΔΙΠΗ, το Ελληνικό Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγιών Πόλεων για τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, σε όλη την επικράτεια.
το θέμα του δημογραφικού είναι το σημείο αναφοράς για αυτό το συνέδριο και πώς μπορούμε με μια διαφορετική αλλαγή πλέον κουλτούρας να υποστηρίξουμε την ελληνική οικογένεια ώστε να προχωρήσει στην απόκτηση παιδιού. Μου άρεσε η λέξη που είπατε, αλλαγή κουλτούρας, αλλαγή ενημέρωσης και αλλαγή να ξέρουμε τουλάχιστον και κάθε γυναίκα το σώμα της που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και δεν είναι μόνο οι γυναίκες, είναι και οι άντρες. Άλλωστε την Κυριακή που γίνεται είναι και η μέρα του πατέρα. Η γιορτή του πατέρα, οπότε έχουν συνδυαστεί και οι άντρες και οι γυναίκες. Βέβαια, ναι. Λοιπόν, αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς σαν εκαπτή είναι και η ποιότητα. Όπως ξανά είπα, είμαστε εμείς για να καταγράφουμε και την ποιότητα σε διάφορες κλινικές, σε γιατρία, να μπορεί η υπηρεσία να παρέχεται με κριτήρια, να μην είναι χωρίς μια ποιότητα που να αξίζει ο κάθε ασθενής και να γράφονται κάποιες υπηρεσίες. Οπότε το νούμερο 1 είναι να μπορέσουμε να παρέχουμε την ποιότητα. Από εκεί και πέρα, ως γυναίκα, είναι κάτι που βεβαίως και στηρίζω, λόγω του ότι θεωρώ ότι πολλές γυναίκες δεν έχουμε ενημερωθεί σωστά για το σώμα μας, ότι μας λείπει πολύ η ενημέρωση σε πράγματα, τι κάνεις με τη γονιμότητα γενικότερα. Μας λείπουν πράγματα που δεν ξέρουμε και δυστυχώς ο χρόνος είναι κριτής πάνω στις γυναίκες. Ναι. Και δεν το λέω ότι γίνεται το συνέδριο αυτό γι' αυτό, αλλά είναι καλό να ξέρουμε. Ενημέρωση και να ξέρουμε τις επιλογές μας. Ναι. Εμένα δεν με ενοχλεί η επιλογή του καθενός. Δεν είμαστε εκεί για να πούμε για τις επιλογές. Όμως θα με ενοχλήσει η κόρη μου ή οποιοδήποτε άλλο κορίτσι να φτάσει στα 45 και να μάθει κάτι που θα έπρεπε να μάθει στα 25. Να μην γνωρίζει. Να μην γνωρίζει. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν είναι εκεί καταξιωμένοι και από ιατρικούς συλλόγους και από το Υπουργείο Υγείας και άνθρωποι που ξέρουν να μιλάνε στον κόσμο. Είναι πολύ σημαντικό πλέον ότι διαφέρεται ακόμα και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας να μάθουμε την ποιότητα στην ανθρωπιά μας και στην υγεία μας. Και μπράβο ότι πλέον ο άνθρωπος είναι σημαντικός όχι μόνο για το κέρδος και το χρήμα, αλλά για την ουσία του, την ανθρωπιά του. Θέλω να σας κάνω την σύνδεση, γιατί εδώ ρωτούν και οι πολίτες, πάντα χρειάζεται ενημέρωση επιστημονική, αυτό είναι και το σημείο αναφοράς, αλλά πώς ακριβώς μπορούμε μέσω και συγκεκριμένων πολιτικών, ιδρύθηκε Υπουργείο Οικογένειας και Κοινωνικής Συνοχής, πολύ σημαντικό. Υπάρχουν συγκεκριμένες πολιτικές που ακολουθούνται για να δοθεί και ενίσχυση στο κομμάτι της στέγασης, τεράστιο πρόβλημα. Άρα στο τελικά αποφασίζω να κάνω οικογένεια όταν θέλω εγώ, όπως θέλω εγώ, αλλά και με την στήριξη από το επίσημο κράτος. Το κράτος είναι εδώ και είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε. Γιατί βλέπω ότι περιλαμβάνονται θέματα πολλά σε αυτό το επίπεδο. Και θα πω κιόλας και αυτό που ακούσαμε από εσάς και οι δημοσιογράφοι παίζετε ένα τεράστιο ρόλο και μπράβο που αγγίζετε τέτοια θέματα. Γιατί χωρίς την ενημέρωση των πολιτών το τι γίνεται, πολλές φορές δεν έχουν την ενημέρωση πραγμάτων που γίνονται. Οπότε δεν χρειάζεται μόνο το κράτος, χρειάζεται και δημοσιογραφία. Άρα μπράβο στο κανάλι σας που θέτετε τέτοια θέματα. Αλλά διάβασα πριν και για τα ΜΕΑ και για την ηλικία μετά τον 18. Έχω και προσωπικές ιστορίες ανθρώπων. Και γίνεται και στην Αττική, σε πολλά μέρη, που όντως γίνεται μια τεράστια δουλειά για τα παιδιά αυτά που δεν έχουν σπίτια, που δεν μπορούν να βρουν μια δουλειά. Την ένταξή τους, τη στέγη τους, είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει. Και μετά τη σχολική. Βεβαίως και ναι. Και οι δομές που είναι πολύ σημαντικές και πρέπει να κατανοήσουν και το πλαίσιο, και το Υπουργείο Υγείας προσπαθεί και η οικογένεια να βάλουν από πού θα ενημερωθούν οι άνθρωποι που υπάρχουν αυτά τα προβλήματα. Όσον αφορά λοιπόν το πρόγραμμά μας για την Κυριακή, είναι η ενημέρωση που θα γίνει, καθώς και να έχουν κάποια, η ΆΜΗ είναι μια εξέταση η οποία δίνεται και κάποια βοήθεια σε γυναίκες να την κάνουν, που από εκεί πέρα βλέπεις και τα θέματα γυναικολογικά. Έχετε εισηγηθεί ο κύριος Πατούλης δωρεάν να μπει. Μάλιστα. Καθώς και τα ΟΑΡΙΑ για την κατάπτυξη, που είναι πολύ σημαντικό και το έχουμε μιλήσει πάλι με προσπάθειες γυναικών που γίνεται, έτσι ώστε να μην χάνεται και να υπάρχει μια βοήθεια και οικονομική προς αυτές τις κατευθύνσεις. Άρα λοιπόν κράτος, δημοσιογράφη, ενημέρωση, δίνεται μια αξία στη γυναίκα. Έχουμε καταλάβει πόσο σημαντικό είναι αυτό. Ρεαλιστικά μπράβο σας. Στο μέλλον της Ελλάδας, γιατί συζητάμε για το δημογραφικό. Θα παραμείνουμε στο θέμα της υγείας. Θέλω να πάω στην πολύ σημαντική είδηση
μετά από 4 ημέρες, κυρίες και κύριοι, θα έχουμε την υλοποίησή της. Από 16 Ιουνίου θα έχουμε κατοίκον διανομή των φαρμάκων. Τεράστια είδηση. Θέλω να πάμε να ακούσουμε τι είπε ο Πρωθυπουργός στις 6 Ιουνίου, γιατί σας ενδιαφέρει και ρωτάτε και οι ίδιοι. Είναι η κατοίκον διανομή, δωρεάν κατοίκον διανομή για τα φάρμακα, ένα πολύ σημαντικό επίτευγμα από τον ΕΟΠΗ. Πάμε να το δούμε. Θυμάμαι πότε ευαισθητοποιήθηκα για πρώτη φορά, βλέποντας τις εικόνες της ντροπής, όπως τις χαρακτήρισε ο Υπουργός στον ΕΟΠΗ, και είπα μέσα μου, δεν πρέπει να υπάρχει κάποιος καλύτερος τρόπος για να μπορούμε να εξυπηρετούμε τους συμπολίτες μας οι οποίοι έχουν ανάγκη πρόσβασης σε αυτά τα φάρμακα, και πράγματι μέσα από πολύ συστηματική δουλειά του Υπουργείου και του ΕΟΠΗ βρισκόμαστε σήμερα στην ευχάριστη θέση να μπορούμε να εξαγγείλουμε την καθολική κατοίκον διανομή των φαρμάκων του ΕΟΠΗ, η οποία θα ξεκινήσει από τις 16 Ιουνίου. Αυτό που θέλω απλά να επισημάνω και να υπερτονίσω είναι ότι πίσω από κάθε τέτοια πρωτοβουλία κρύβεται πολύ σκληρή δουλειά. Δουλειά κανονιστική, δουλειά ρυθμιστική, δουλειά στο πεδίο, έτσι ώστε να είναι κανείς σίγουρος ότι αυτό το σχέδιο θα υλοποιηθεί με την αποτελεσματικότητα και με τη χρονική συνέπεια που αυτό επιβάλλει. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν στις 16 Ιουνίου με μία, όπως είπε ο Άδωνης, συνεργασία με εταιρεία πιστοποιημένη. Ζητούμε από τους συμπολίτες μας να εμπιστευθούν αυτό το καινούριο κανάλι διανομής, το οποίο πράγματι θα κάνει την ζωή σας πολύ καλύτερη και πολύ ευκολότερη. 2 λέξεις συγκρατώ από αυτήν την εκδήλωση: αξιοπρέπεια. Το είπατε κι εσείς, δεν είναι αξιοπρεπές ένας καταπονημένος συμπολίτης μας να περιμένει ώρες στην ουρά του ΕΟΠΗ για ένα φάρμακο το οποίο μπορεί, αποδεικνύεται στην πράξη ότι μπορεί να φτάσει στο σπίτι του και να γλιτώσει αυτήν την ταλαιπωρία. Και η δεύτερη λέξη είναι φροντίδα. Ένα κράτος το οποίο φροντίζει τους συμπολίτες μας, ειδικά αυτούς που το έχουν περισσότερο ανάγκη, και κάνει ουσιαστικά, υλοποιεί στην πράξη αυτό το πολύ ωραίο λόγο του ΕΟΠΗ, το οποίο δείχνει ουσιαστικά 4 ανθρώπους οι οποίοι είναι αγκαλιασμένοι, δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο τη φροντίδα και την ευαισθησία που ειδικά ένας οργανισμός σαν τον ΕΟΠΗ πρέπει να επιδεικνύει. Λοιπόν, στεκόμαστε σε αυτό γιατί υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον από τους τηλεθεατές. Τι λέτε? Λέω, ο Πρωθυπουργός είπε ακριβώς αυτό που αναφερθήκαμε και πριν, ότι υπάρχει το μαζί, ότι υπάρχει ασφάλεια, ότι υπάρχει αξιοπρέπεια, ότι υπάρχει αγάπη και φροντίδα, και ότι πραγματικά γίνονται κινήσεις να είμαστε σε μια κοινωνία που ο άνθρωπος και τα ζώα και κάθε ψυχή έχει το ρόλο της. Είμαστε εκεί, σε όποια θέση και αν είμαστε, κάνουμε το καλύτερο, ελεγχόμαστε, δοκιμαζόμαστε, και αν δεν κάνουμε σωστά τη δουλειά μας, είμαστε έξω. Αλλά πάνω απ' όλα αυτά που γίνονται είναι από την ατομική ευθύνη, και όταν βλέπεις ένα σύνολο ότι προσπαθεί, τότε από μόνο σου κάνεις το καλύτερο για να είσαι εντάξει με τις αρχές και τις αξίες μιας Ελλάδας που είναι εκεί πέρα για το αύριο των παιδιών μας και για τους προγόνους μας. Μην ξεχνάμε, το έχουμε πει 1000 φορές, αλλά θα το λέω πάντα. Μας έχουν δώσει μια ιστορία και είμαστε στο παρόν. Αυτό το παρόν πρέπει να το δουλέψουμε όλοι μαζί, και ευτυχώς που έχουμε τέτοιο πρωθυπουργό, και να φτάσουμε σε μια Ελλάδα να την παραδώσουμε στα παιδιά μας και να είμαστε ευτυχισμένοι από το λιθαράκι που έχουμε βάλει. Λοιπόν, παραμένω, επειδή είστε εσείς σήμερα εδώ, Πρόεδρε, παραμένω στο θέμα της υγείας, είναι τεράστιο. Είχαμε πριν από λίγο ανακοίνωση από το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, από τον κύριο Νίκο Παπαθανάση, τον αναπληρωτή υπουργό. Λοιπόν, έχουμε νέες εντάξεις στο ΕΣΠΑ για ενεργειακή αναβάθμιση των νοσοκομείων μας, και αναφέρομαι σε παρεμβάσεις προϋπολογισμού ύψους 27,1 εκατομμύρια ευρώ. Θέλω να δώσω τα νοσοκομεία μας, γιατί είναι πολύ σημαντικά, από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία της χώρας μας. Αναφέρομαι στο Γενικό Κρατικό Αθηνών, Γεώργιος Γεννηματάς, Ιππαμακάριστος, Ιπποκράτιο, το Τζάνιο, Πειραιώς, Αχέπα, Παπα-Νικολάου Θεσσαλονίκης, κυρίες και κύριοι. Δίνω, ξέρει ο κύριος Ντατσόπουλος, ο σκηνοθέτης μας, όλη τη λίστα. Είναι το Γενικό Νοσοκομείο Μεσσηνίας,
στην Πελοπόννησο, νοσηλευτική μονάδα Καλαμάτας, πολύ σημαντικές μονάδες. Έχουμε παρεμβάσεις ενεργειακής αναβάθμισης, εξοικονόμησης ενέργειας και αξιοποίησης για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στα νοσοκομεία μας. Και ταυτόχρονα να πω ότι μας απέστειλε από το ΕΔΠ ο κύριος Γιώργος Πατούλης. Έχουμε αποκαλυπτική δημοσκόπηση, επειδή είμαστε στο χώρο της υγείας, για την υπερκατανάλωση των αντιβιωτικών. Δυστυχώς έχουμε θλιβερή πρωτιά η Ελλάδα. Έχουμε αύξηση της μικροβιακής αντοχής στη χώρα μας και ουσιαστικά καταδεικνύεται για ακόμα μια φορά το πρόβλημα που έχουμε με την υπερκατανάλωση. Λοιπόν, πλέον όμως στεγογραφούνται οι αντιβιώσεις και δεν δίνονται έτσι εύκολα από ό,τι ξέρω. Και από ό,τι το ξέρω και σαν πολίτης αλλά και σαν τομέας υγείας, ότι υπάρχει πόση αντιβίωση μπορεί να πάρει ο καθένας. Άρα ακόμα και αυτό έχει μπει σε ένα σωστό πλαίσιο. Να μιλήσουμε για το κέντρο αξιολόγησης. Είναι πολύ σημαντικό το έργο για την ποιότητα, κυρίες και κύριοι, που απολαμβάνουμε όλοι εμείς, για την ποιότητα και την τεχνολογία στην υγεία. Οι προτεραιότητες σας, το Master Plan. Το Master Plan να πάρουμε το Medical Device Regulation που είναι από την Ευρώπη. Το νούμερο 1, να μπορούν να υπάρχουν οι ελληνικές εταιρείες και οι άνθρωποι που να έχουν το ευρωπαϊκό πλαίσιο. Εμάς μας ενδιαφέρει η Ελλάδα που πλέον είμαστε στην Ευρώπη, καθώς γνωρίζουμε, να είναι μέσα στην Ευρώπη και να είναι από τις πρωτιές και στα ψηφιακά, στις ψηφιακές εφαρμογές και να υπάρχει αξιολόγηση. Όλοι προσπαθούμε να είμαστε ίδιοι μέσα στην Ευρώπη, να μην μείνει κανένας πίσω. Οπότε τα θέματα που μας ενδιαφέρουν είναι αξιολόγηση και βελτίωση ποιότητας των παρεχομένων υπηρεσιών στην Ελλάδα, να υπάρχουν η αξιολόγηση εκπαιδευτικών μονάδων, να έχει την ποιότητα όχι μόνο σε κτίρια, σε αναβαθμίσεις, αλλά και στους γιατρούς και στην ουσία και στις δομές και στα διάφορα τεχνολογικά όργανα ιατρικά τα οποία υπάρχουν δίπλα στον ασθενή, να υπάρχουν υπηρεσίες έτσι ώστε να αποφεύγονται τα ανθρώπινα λάθη, γιατί όταν ακολουθούνται οδηγίες τότε τα ανθρώπινα λάθη μειώνονται, να υπάρχει μια ανάπτυξη δικτών ποιότητας τέτοια που να μετράει την απόδοση και την αποτελεσματικότητα όλων των νοσοκομείων και να μπορεί να υπάρχει μια καθοδήγηση και προς τους νέους που εκπαιδεύονται, αλλά να κοιτάμε και την ποιότητα, να μπορέσει πραγματικά άλλωστε τα ISO, τα συστήματα ποιότητας να είναι σωστά δίπλα στην υγεία. Για το και κεφάλαιο... να σας πω ότι είναι πολύ σημαντικό και το δημόσιο να πηγαίνει μπροστά, γιατί υπάρχουν και άλλοι ιδιωτικοί φορείς, δεν είμαστε μόνοι. Αλλά αν το κράτος δεν κοιτάξει τη δικιά του δομή, η οποία είμαστε εκεί για να καταγράφουμε, για να είμαστε δίπλα σε υπουργείας, να βγούμε μπροστά, τότε εκεί πέρα είναι ένα χάσμα. Δηλαδή πρέπει και αυτοί που είμαστε στο δημόσιο φορέα να κάνουμε το καλύτερο για να μπορέσουμε να έχουμε την ποιότητα και τον κάθε φορέα εκεί που αξίζει στους Έλληνες πολίτες. Πολλές φορές στρεφόμαστε είτε προς τους ανώτερους υπουργούς και πρωθυπουργούς χωρίς να εξετάζουμε τι κάνουμε εμείς. Η αλυσίδα είναι ένα σύνολο. Ναι. Το σύνολο αυτό θα πρέπει να είμαστε εκεί και να υπηρετούμε τον πολίτη με τον όρκο του Ιπποκράτη. Δίπλα στην υγεία και δίπλα στην ατομική ευθύνη. Όπου και να είμαστε. Γιατί η κοινωνία είναι ένα σύνολο. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πολλές φορές γίνονται πράγματα τα οποία πρέπει να ελεγχθούν και από εμάς τους ίδιους πολίτες. Αν κάποιος τρέχει με 200, με 250, δυστυχώς εκείνη τη στιγμή βεβαίως και η αστυνομία να έρθει να τον πιάσει, αλλά δυστυχώς και ο πολίτης εκείνη τη στιγμή δεν έπρεπε να βάλει. Της ατομικής ευθύνης, λέτε. Ναι, που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να βρεθούμε σε μια κοινωνία που να πούμε εγώ τι κάνω. Είτε από τη θέση, είτε από την ευθύνη μας, είτε ως άνθρωποι. Εγώ τι κάνω, εγώ τι προσφέρω, εγώ είμαι εντάξει. Να ρωτήσω για τον ψηφιακό εξυγχρονισμό, γιατί έχετε τεράστια εμπειρία και αναλάβατε την προεδρία του ΕΚΑΠΤΗ με πολύ σημαντικούς στόχους, με πολύ σημαντικό master plan. Επαναλαμβάνω, επειδή συνειδητοποιούν και οι τηλεθεατές, συζητάμε για την υγεία μας, μας αφορά όλους το έργο εκεί. Και να ρωτήσω, η ψηφιοποίηση, τα ψηφιακά εργαλεία, επιμένω AI για την τεχνητή νοημοσύνη, αν βοηθούν το δικό σας έργο. Πάρα πολύ, γιατί υπάρχει και η τηλεατρική, το οποίο θα υπάρξουν και εφαρμογές για απομονωμένα νησιά ή πιο μακριά, εκεί ή να χρειαστεί άμεσα ναι. να υπάρξει μια παρέμβαση από τον τομέα της υγείας. Άρα υπάρχουν ψηφιακές εφαρμογές. Ναι, γιατί σας παρακολουθούν όμως και από τις 13 περιφέρειες. Εννοείται, γι' αυτό όμως και άλλωστε είναι η ουσία. Ότι η υγεία θα είναι για όλη την Ελλάδα, όπου και να είναι,
όπου και αν υπάρχει. Και πραγματικά θα έπρεπε να δούμε κάποια στιγμή και να εξετάσουμε το σύστημα της υγείας. Και πολλές φορές παραπονιόμαστε, αλλά δυστυχώς το σύστημα της υγείας είναι το καλύτερο που υπάρχει. Και μιλώντας και με ανθρώπους που είτε από την Ευρώπη είτε από την Αμερική, που καθώς ξέρετε έχω κάποιες επαφές, μας έχουν πει ότι έχουμε το καλύτερο σύστημα. Το πιο ανοιχτό και πιο δίπλα στον άνθρωπο. Οπότε ήθελα να το πω αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα έχουμε ψηφιακές εφαρμογές που πρέπει να είναι πιστοποιημένες για να υπάρχει μια ασφάλεια στον ασθενή. Και αυτό είναι κάτι που γίνεται με ανθρώπους έμπειρους να μπορούν και να το κοστολογήσουν και να το ψηφιοποιήσουν. Όλα αυτά θα γίνουν και γίνονται. Και το κομμάτι της διαφάνειας, επιμένω. Εννοείται. Γιατί πάντα ξέρετε ο τηλεθεατής τώρα που μας βλέπει λέει η κυρία Μωραϊτάκη και είναι εκεί, ελέγχει στη λοβά της και το επίπεδο της διαφάνειας. Δεν αναφέρομαι μόνο στο κομμάτι το οικονομικό, αναφέρομαι και στο κομμάτι της ποιότητας. Όχι, υπάρχουν επιτροπές έτσι κι αλλιώς που βλέπουν τα πράγματα, σημαντικό. Εγκρίνουν αν είναι σωστοί όταν έχουν πάει σε μια εταιρεία. Δεν βγαίνει χωρίς να υπάρχουν άνθρωποι που να ελέγχουν πράγματα. Αλλά όσον αφορά και το οικονομικό, γιατί και εμένα μου αφορά σαν πολίτη πάρα πολύ να υπάρχει, έχουμε δει τις κινήσεις που έχουν γίνει και από την ΑΕΔ που πραγματικά βάζουμε τη διαφάνεια σαν κράτος πολύ σημαντικά. Ωραία. Λοιπόν, μπαίνουμε στο τελευταίο 5 λεπτό, με ενημερώνει ο σκηνοθέτης μας. Κλείνοντας, θέλω από εσάς το διακύβευμα σε σχέση, γιατί εδώ η ειδησιογραφία διαφοροποιείται στις εκπομπές που κάνουμε. Θέλω να ξεκινήσω από την περιφέρεια Αττικής, γιατί ξέρω ότι δουλεύετε πάρα πολύ και δίνετε μεγάλες μάχες με τον Νίκο Χαρδαλιά, με τον Περιφερειάρχη Αττικής, στο δικό σας χαρτοφυλάκιο, γιατί είναι οι πνεύμονες που τους χρειαζόμαστε για να ζήσουμε με ποιότητα. Η καθημερινότητά μας ίδια είναι. Το κομμάτι των ζώων είναι η ίδια η ζωή πολλών ανθρώπων που μας παρακολουθούν και μοναχικοί άνθρωποι τώρα. Το ζωάκι που έχουν μαζί τους είναι η ίδια τους η ζωή. Θέλω σε αυτό να κλείσουμε το διακύβευμα από εσάς για προτεραιότητες, γιατί ξέρω ότι υπάρχει πλάνο με πολύ πλούσιο πρόγραμμα. Και θα πάω μετά, θα κλείσω με την υγεία. Εγώ θα ήθελα να πω για την ομαδικότητα των περιφερειακών συμβούλων που είμαστε στην ομάδα του Περιφερειάρχη μας, κ. Χαρδαλιά, ότι πραγματικά σεβόμαστε ένας τον άλλον, ότι δουλεύουμε και οι 51 περιφερειακοί σύμβουλοι με αγάπη για όλους τους τομείς και όπου μπορεί να προσφέρει ο ένας τον άλλον υπάρχει συνεργασία. Είναι και αξίες και αρχές που χαίρομαι να δουλεύουμε έτσι. Τα ζωάκια μας, όπως με τους Δήμους και όπως με το Υπουργείο Εσωτερικών έχουν πρώτη ατζέντα και θα γίνει μια μεγάλη εκστρατεία, να μην υπάρχουν αδέσποτα, να γίνονται στηρώσεις, να υπάρχουν υιοθεσίες, κανένα ζώο να μην κακοποιείται, όπως το αναφέραμε. Άρα αυτή είναι μια στρατηγική. Και από εκεί και πέρα το πράσινο να μπορέσει τα πάρκα μας θα είναι κάτι το οποίο θα εκπλαγείται μέχρι τα επόμενα 2 χρόνια. Τι θα γίνουν και πόσο όμορφα το και ζήσαμε από το πεδίο του Άρεως. Ακόμα περισσότερο. Αντώνης Στρίτσης. Ο κύριος Περιφερειάρχης μας έχει στο πλάνο πράγματα τα οποία θα είναι πραγματικά ουσιαστικά για τη ζωή μας αναβάθμιση. Οπότε... Να αναφέρω και το ΑΕΝΑ Νεόδο, γιατί μου λένε πες για τη Νότια Αθήνα. Ναι, εννοείται. Για την Νότια Αθήνα, το ΑΕΝΑ, το μεγαλύτερο Μητροπολιτικό Πάρκο, όπου όλοι οι οικογένειες δωρεάν θα μπορούν να απολαμβάνουν. Τα 250 έργα θα γίνουν και αυτά που μας έχει πει στο πρόγραμμά του άλλωστε και το πλαίσιο του είναι αυτό. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Ωραία. Λοιπόν, για την υγεία, νομίζω ότι θέλετε να κλείσετε με την υγεία. Για την υγεία θα κάνουμε και με τον Μπούσια μια πολύ ωραία εκδήλωση στις 19 Ιουνίου για την ημέρα για τη γυναίκα. Γιατί πρέπει να έχουμε την γυναικεία υγεία μπροστά με καταξιωμένους επιστήμονες. Είναι κάτι που θα είναι πολύ σημαντικό. Και χαίρομαι ότι ο άνθρωπος βρήκε την αξία του. Λοιπόν, ας στηρίξουμε ανθρώπους που κάνουν δουλειά για να μπορέσουμε να ζήσουμε σε μια ανθρώπινη κοινωνία που τόσο πολύ τη θέλουμε και την έχουμε ανάγκη. Λοιπόν, θα κλείσουμε με αυτό. Νομίζω ότι είναι το διακύβευμα, είναι το σημείο αναφοράς. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Ελευθερία Ρίτα Πικρού Μωραϊτάκη. Πάντα δίνω όλα τα ονόματα όπως μπαίνουν στο ψηφοδέλτιο, στην περιφέρεια Αττικής. Είναι η εντεταλμένη σύμβουλος στην περιφέρεια για τα άλση και τα πάρκα και την υγεία των ζώων, αλλά πάντα κουβεντιάζουμε μαζί τα θέματα της υγείας, συνάδει και με την αυτοδιοίκηση, σε αγαστή συνεργασία. EDP, θα είστε στο συνέδριο στην Τίνο και με τον Γιώργο Πατούλη και ΕΚΑΠΤΗ για το Εθνικό μας Κέντρο
είναι η πιστοποίηση, είναι η τεχνολογία για την υγεία, για την ποιότητα. Εγώ θα ευχαριστήσω το κανάλι σας και τους ανθρώπους πίσω από τις κάμερες, που πραγματικά είστε μια μεγάλη ομάδα ανθρωπιάς, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό για τους ανθρώπους, να βλέπουμε εκπομπές που να έχετε σημείο αναφορά στην αγάπη και τις αρχές και τις αξίες. Ευχαριστούμε. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ.